αρχίσει να δουλέψει αυτή τη δουλειά. Η ομάδα που θα είναι στο επάνω το ρεστό, που θα κάνει αυτή τη... Μπράβο. Δεν θα έχει δικαίωμα ποτέ να μπει μέσα στο σπιτάκι. Εντάξει, η ομάδα που θα έχει στο κάτω το ρεστό θα έχει δικαίωμα να μπει μέσα στο σπιτάκι και να πάρει τη σημαία όταν θα σπουδήσει στο δεύτερη φορά. Για να το έχουμε το σενάριο. Κάποια στιγμή θα πάρω, θα πάρω κι άλλο. Ωραία. Έτοιμοι! Οι επάνω έτοιμοι! Πάμε λίγο, πάμε, μπράβο! Άρα τα κομμάντο, αυτά είναι. Λοιπόν, πίσω δεξιά, πίσω δεξιά! Ψηλέ όλα καλά. Ψηλέ. Εντάξει. Ωραία. Έτσι, μπράβο! Χαίρετε, χαίρετε, καλημέρα σε όλους, καλή Κυριακή. Χαιρετούμε τον κόσμο. Φοβερή μέρα και σήμερα. Και πού αλλού, εδώ. Στην πίστα μας, τα Λαγινά, για Airsoft. Revolution Airsoft Λαγινά. Πάρα πολύ καλή μέρα, πάρα πολύ καλές καιρικές συνθήκες, σχεδόν καθόλου αέρας, πολύ καλή θερμοκρασία, αρκετή διάβγεια. Πρόσεχε Παναή! Πολύ καλές συμμετοχές σήμερα, αρκετό κέφι έχουν οι παίκτες, θα σας πούνε κιόλας και οι ίδιοι. Λεωνίδα, όλα καλά σήμερα, Όλα καλά, υπέροχα σήμερα. Έτσι. Πολύ ωραία μέρα. Είμαστε τυχεροί. Χάσαν όσοι δεν ήρθαν. Όσοι δεν ήρθαν έχουν χάσει η εμπειρία ζωής. Έτσι, μπράβο. Προσοχή. 3 εμπόδια πίσω. 3 εμπόδια πίσω, ρησπών, παιδιά, μην ξεχνιέστε. Ναι, πού σε φάγανε 3 εμπόδια πίσω, τώρα ξέρω, μέτρα. Εντάξει, κομπλέ. Θες να πεις τίποτα στον κόσμο που μας βλέπει? Ναι. Τι θες, λέγε. Τι θα πεις? Είσαι ο Μιχάλης. και περνάς καλά? Τέλεια. Τέλεια Εντάξει. αντοχή. Ναι. Φουλή διασκέδαση. Θα το πρότεινες σε άλλους? Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Το κάνω πολύ. πρώτη φορά. Μιχάλη, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Μη σε διακόπτω από το παιχνίδι. Εντάξει, αν θέλετε κι εσείς να περάσετε καλά και να επιβεβαιώσετε αυτά που λέει ο Μιχάλης, μαζεύουμε και τα σκουπίδια. Δεν έχετε παρά να επικοινωνήσετε μαζί μας, είτε μέσω των social ή τηλεφωνήστε μας στο 6945 260 691 και θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε εδώ στο χώρο μας, να ενταχθείτε κι εσείς στο παιχνίδι και να περάσετε όμορφη Κυριακή, να πάρετε καθαρό αέρα, να απολαύσετε φύση, να γεμίσετε αδρεναλίνη, να εκτονωθείτε και γενικά να περάσετε φανταστικά. Άντε να βγες έξω. Έλα, μαλάκα να χτυπάς δεν βγαίνει. Είναι αθάνατος, αγόρι! Είναι αθάνατος αυτός! Το παίζει αθάνατος! Έχουμε και τέτοιους, έχουμε και αθάνατους, τι να κάνουμε, αθανάτους. Εντάξει, Να κάνω μια ερώτηση. Εκεί μπορούμε να κρυφτούμε. μπορείτε. Όλα good. Κυριάκο, τι λέει ρε? Όλα καλά. Στα μούτρα. Να προσέχεις. Εννοώ να προσέχεις, εννοώ να καλύβεσαι. Αφού δεν έκανας πώς. Πάρτε τον νόμο εδώ. Πού έκανες, δεν έχω πάρει το ακόμα. Το ζουνε παίκτες σήμερα πάλι, το ζουνε. Όπως και κάθε φορά βέβαια. Έχουν κέφια.
Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία σήμερα. Τώρα εγώ βέβαια για να κάνω αυτά τα πλάνα τους ενοχλώ λίγο. Αλλά εντάξει, είναι σε καταβατική. Νικόλα, τι λέει ρε? Μπράβο Νικό. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Πάμε και λίγο πιο ψηλά. Ωραία. Λοιπόν, παλικάρια, Ξέρετε, Δημήτρη, θα μπω εγώ και με τυραννάει. γεμίστε, ετοιμαστείτε, πάρτε ανάσες και πάτε στα respawn. Αλλάζουμε respawn, αλλάζουμε ρόλους στις ομάδες. Την πόρτα δεν μπαίνουμε. Θυμάστε το σενάριο. Από ποια δεν μπαίνουμε πόρτα? Ωραία. Από ποια δεν μπαίνουμε? Βαθύ. Δεν τα πρόσεξα τις πόρτες. Αυτή που βλέπουμε δεν Όχι, μπαίνουμε. πρόσεξα τι είπες, αλλά δεν ξέρεις τις πόρτες. Ρε, από αυτή που βλέπουμε εδώ δεν μπαίνουμε. Από Δεν αυτή την μπαίνουμε. πόρτα απαγορεύεται να μπεις και να βγεις. Άιντε, πάτε στα respawn σας, παιδιά. Πάτε στα respawn σας. Άμυνα, φίλε μου, άμυνα. Έλα, πάτε στα respawn, παιδιά. Αργού. Άντε, λεπέτη μου. Άντε, κούκλε μου. Δώσε. Εντάξει, μην μου ξανά.